Μετανάστευσα από την Ελλάδα όταν ήμουν 23 για να ζήσω στην Αρκτική, για να δω τον κόσμο. Και βρέθηκα στο Τρόμσο και όλα άλλαξαν μέσα μου. Ο ήλιος, το λεπτό στρώμα πάγου στη θάλασσα που καλύπτει τα φιόρδ τον Οκτώβριο, τα φύκια, το σκοτάδι και το κρύο, το χιόνι που αγγίζει τη θάλασσα και χάνεται μέσα σε αυτήν. Και αν αναρωτιέσαι γιατί σου λέω αυτή την ιστορία, είναι γιατί νιώθω να χάνομαι σε αυτή τη δίνη της καθημερινότητας και θέλω να ξέρω αν νιώθεις κι εσύ το ίδιο.